Τραπόγιανος, του Πέτρου Μακεδόνα. Διαβάζει ο συγγραφέας. Φλογέρα σαξόφωνο, Δημήτρης Λέκας. Μπουζούκι ταμπουράς, Χρήστος Βιδινιώτης. Φωνητικά, Θέλμα Καραγιάννη. Μουσική ενορχίστρωση, Φίλιππος Περιστέρης. Ραδιοσκηνοθεσία, Πέτρος Μακεδόνας. Γραμμένος στα χρόνια της δικτατορίας των συνταγματαρχών σαν άσκηση πνευματικής εγρήγορσης, το βιβλίο αυτό αποτέλεσε τη βάση για το σενάριο της ομώνυμης κινηματογραφικής ταινίας. Πηγή έμπνευσης του βιβλίου, τα ιστορικά αναγνώσματα των Φωτιάδη, Βουρνά και άλλων. Αστραπόγιανος. Ένας ύμνος σε όλους εκείνους που δεν ανέχτηκαν τη σκλαβιά και την καταπίεση, μήτε για τον εαυτό τους, μήτε για τους άλλους. Ένας θρύλος που ξεπηγάζει από τα κατάβαθα των πόθων ενός λαού και γίνεται ορόσημο στα πεπρωμένα του. Ο Αστραπόγιανος δεν γράφτηκε για να μας υπενθυμίσει μια ιστορική στιγμή ή για να αναστηλώσει μια εποχή που πέρασε. Ξεπερνάει την ιστορική σκοπιμότητα χάρη στην πανανθρώπινη ιδέα της αλήθειας, την ακαμψία μιας εποχής με το αϊκίνητο των αιώνων. Φυσικά υπάρχει ο χρόνος δράσης, γύρω στα 1900, ο τόπος δράσης, Θεσσαλία, η κοινωνική σύνθεση, οι κοτσαμπάσιδες τσιφλικάδες αφέντες που εκμεταλλεύονται και καταπιέζουν τους φτωχούς και άμυρους χωρικούς, τους κολίγους, δούλους. Όλα αυτά όμως αποτελούν το σκηνικό για να παρασταθούν οι ιδέες του έργου. Ο Αστραπόγιανος δεν είναι υπαρκτό πρόσωπο, μήτε όμως γέννημα του νου. Είναι γέννημα μιας ιδέας. Ένας θρύλος που πηγάζει από την αναγκαιότητα των καιρών. Ένα σύμβολο που ετάχθη να καταλύσει την ίδια τη μοίρα που το γέννησε. Σύμβολο και τραγικά ανθρώπινη μορφή συνάμα. Γιατί δεν υπάρχει διέξοδος στον ήρωα να ξεφύγει και να περισσώσει τον ανθρώπινο εαυτό του. Όταν όμως αρχίζει να αμφιβάλλει για την αυτούσια υπόστασή του, την αυτοδυναμία του, όταν αρχίζει να υποψιάζεται πως είναι έρμεο των εξωτερικών συνθήκων και όχι ατόφιος αυτουργός των πεπραγμένων του, τότε είναι που πασχίζει ακάθεκτος να αποδείξει πως οι έννοιες ήρωος και άνθρωπος είναι ταυτόσιμες σε δεδομένες στιγμές ιστορικές. Και αυτό όχι γιατί με την ξέχωρη οντότητά του μπόρεσε να αφομοιώσει τα εξωτερικά ερεθίσματα σε επιτακτικά βιώματα, παρά μόνο γιατί πίστεψε πως το χρέος του είναι και το χρέος κάθε ανθρώπου να αντιμάχεται τη βία και την καταπίεση. Αστραπόγιανος, του Πέτρου Μακεδόνα. Διασκευή για το ραδιόφωνο σε 16 συνέχειες. 13ο επεισόδιο. Ξέκριναν τον Περδίκη αναμαλιασμένο να πελεκάει τον αγέρα με τα καλαμόχερά του και να σκούζει σαν πως να καυγάδιζε μαθόρυτα δαιμονικά. Χασκογελούσαν οι νιόφερτοι να ειδούν το σκερβελέ, έξυναν τα χαμνά τους, τάνιζαν τους λαιμούς αλέλεκες ξοπίσω από το σωρό. Κι άξαφνα σώπαιναν, σκυθρόπιαζαν, τρέπονταν για την ξεγνιασά τους. Η τσιριχτή φωνή του Χατζιαβάτη γοργά παράλαζε σε φροντερή καταλαλιά, το φρενιασμένο ανακλάδισμα των καλαμοχεριών του θαρούσες πως ξακόντιζε οργισμένους κεραυνούς. Η αχαμνή θωριά με φωτοστέφανο τα ξεφτισμένα βαμβακόμαλα φάνταζε απόκοσμη σαν πως αρχάγγελου. Και έλεγε ο Περδίκης: «Ακούστε με, άνθρωποι, το κακό παράγινε στη γη, ήρθε το πλήρωμα του χρόνου. Όπου να είναι κοντεύει η βασιλεία του ανθρώπου, όχι των ουρανών που μας έταξαν οι Άγιοι. Ήρθε ο καιρός ο άνθρωπος να γίνει βασιλιάς στο σπιτικό του, στη γη που τάχτηκε να τη δουλέψει, στους πόθους και στα ονείρατα, στα δίκαια και στην ανθρωπιά του. Δεν είναι τρανότερος κανείς ανθρώπου παρά ο Θεός. Για να έχουμε μεράδι στην ουράνια βασιλεία, πρέπει πρώτα να συνηθίσουμε να βασιλεύουμε στη γης. Η γης ανήκει σ' ολονούς
και ανθρώποι είναι ίσοι μεταξύ τους. Κι όσοι θνητοί πάτησαν μια στάλα πάνω από τον αδερφό τους, είναι στοιχιά διαβόλου, βελσεβούλιδες, οχτροί Θεού. Μετανοείτε, ανθρώποι, μετανοείτε, όχι για τις αμαρτίες σας, παρά γιατί καθόσαστε με σταυρωμένα χέρια ομπρός τους άδικους, γιατί αφήσατε να σας καβαλήσουν στο σβέρκο οι αντίχριστοι. Μετανοείτε, γιατί χαμηλώσατε από το ύψος του Θεού και δουλωθήκατε σαφέντες. Άλλοι σε αυτούς που μένουν άπραγοι στο ξεπεσμό τους, άλλοι σε αυτούς που θωρούν τη τυράγνια τ' αδερφού τους και δεν ξεσηκώνονται, άλλοι σε αυτούς που έχασαν την ανθρωπιά τους και γέννηκαν τσιράκια το εξαποδό. Ένα και μόνο μέτρο έχεις, αδερφέ, να μετρηθείς, το μέτρο του ανθρώπου. Είτε πιο πάνω πας, είτε ξεπέφτεις, κόλασες το σκοπό σου. Ο Σατανάς έστειλε τους πρωτοστάτες του στη γης να μας διαφεντέψουν για να ξεχάσουμε την ανθρωπιά μας, να χάσουμε τα δίκαια μας στον ουρανό, αφού τα πρωτοχάσουμε στη γης. Ο Θεός απ' την άλλη τους αφήνει ελεύθερους για να μας δοκιμάσει. Γιατί μαθές, δεν είναι χάρισμα το δίκαιο και ανθρωπιά. Δεν ανήκουν παρά μονάχα σ' όσους μοχτούν και αγωνίζονται να τα αποκτήσουν. Το χρέος πέφτει ολάκερο στους ώμους μας. Και να είναι το χρέος του σκυφτού ανθρώπου. Να ξεσηκωθεί. Να ξεσηκωθεί ενάντια στους κοτσαμπάσιδες και στα τσιράκια τους, ενάντια στους πουλημένους οφιτσέρους και τους φαρδοκάπουλους μηνίστρους, ενάντια στο κράτος που γεννάει την αδικία. Συνταράχτηκαν να τον ακούν οι συναγμένοι. Λοξοκοίταζαν σκιαγμένοι δεξόζερβα τους πλαγινούς τους. Τι ήταν δίσεχτη η καιρή, και το να συχνοτίζεσαι μαντάρτες ήταν φταίξιμο μεγάλο. Και ποιος το ξέρει αν ο πλαγινός τους δεν ήταν σπιούνος δολερός ταγμένος να τους σημαδέψει? Κάλιο να μην ξεθάρευαν, και πάλι κάλιο να ξεκόψουν από τον μπούγιο και να ξεμακρύνουν. Ήταν βαριά τα λόγια του ομιλητή, βαριά και πυρωμένα, και ένιωθαν αντάρτες και παράνομοι, και μόνο που τον άκουγαν χωρίς να τη μιλήσουν. Μα οι πιότερο θαρετοί δεν γνιάζονταν για σπιούνους και για ντράβαλα με τους χωροφυλάκους. Ρουφούσαν με λαχτάρα τα ανταρτόλογα του ασκητή και με τα ναύλεμά τους του δίναν κουράγιο να ανασάνει. Δεν βάσταξαν καμπόσι, αρχίνιζαν να σκούζουν λόγια λιτρωμού. Πίσω από τα τσαντήρια με τα κεμπαπτσίδικα παραμόνευε ο Χάροντας με θωριά ρέμπελου πουλημένου. Κι έπινε ο Χάροντας ρακί, έπινε να μεθύσει και να γκαρδιωθεί. Δεν ήταν παίξε γέλασε ο αντίμαχος, αχαμνός κοπροσκούλικας της γης. Ήταν ψυχή αλήγιστη, πέρφανος λιόντας. Ο μπροστάρης, της μοίρας πρωτοστάτης και οδηγητής. Άξαφνα, μέσα από τις λεύκες, ξεπρόβαλαν δυο καβαλάριδες χωροφυλάκι. Σίγουρο ήταν πως κάποιος τους μήνυσε να έρθουν να βάλουν τάξη. Να τους ειδούν οι συναγμένοι σκόρπισαν σαν κλωσόπουλα, παντίκρισαν κοράκι. Αρχίνησαν οι πραγματευτάδες ξαναμένοι να πενεύουν πάλι την πραμάτια τους, οι ζαμπάζοι να δείχνουν τα δόντια των καματερών τους στους περαστικούς. Χούμιξαν παραζαλισμένοι στο παζάρι οι χωροφυλάκοι, και ο Γαλωνάς αξέκρινε τον Περδί και ορθώς στον Αραμπά αρχίνησε να βρουχάται απόμακρα ξεφρενιασμένος. «Πάλι μπροστά μου σε βρίσκω, κερατά! Πας γυρεύοντας να φας το κεφάλι σου κατά πώς βλέπω! Ήρθες και εδώ να ξεσηκώσεις τα μυαλά του κόσμου?» «Τους μιλάω για τη σπορά και για το θέρο», αποκρίθηκε περιγελαστικά ο Περδίκης. «Όποιος θέλει μ' ακούει, όποιος θέλει κλείνει τα αυτιά του». «Σκασμός, κοπρόσκυλο! Τα άμαθα τι τους τσαμπουνάς! Και μη σε ξαναβρω άλλη φορά μπροστά μου. Θα σε κάνω να σαπίσεις στη φυλακή, τ' άκουσες? Έχω πολλά ράματα για τη γούνα σου, φουκαρά μου. Θα ρίς δεν τ' άμαθα τα ταλαβέρια σου με το βουνό. Δώσ' μου γλίγορα τις παλιοφυλάδες σου». Στα αναμεταξύ οι χωριάτες αρχίνησαν πάλι να συνάζονται ολόγυρα, τάχατε ανήξεροι να χαζέψουνε τον ταβατούρι. «Δεν κουβανάω επάνω μου, φυλάδες», αποκρίθηκε θαρετά ο ασκητής. «Ψάξε τον πατόκορφα», πρόσταξε τον παρακατιανό του ο Γαλωνάς. Σαλτάρισε ο χωροφύλακας από το φαρί του, κοντοζύγωσε τον Αραμπά, γράπωσε τον Περδίκη από το ζουνάρι και τον γκρέμισε κατάχαμα. Μούγκρισε ο Περδίκης μουλοχτά, πάσκησε στανικά να ορθοποδήσει την περφάνεια του και το κορμί του. Ο χωροφύλακας τον ψαχούλεψε άγαρμα στους κόρφους και το πανοφόρι. «Ψάξε μέσα στον τουρβά!» φώναξε κάποιος από τους συναγμένους. Γράπωσε τη φυλάδα μέσα από τα ξερόψωμα ο Σταυρωτής
την έδωκε του γαλονά. Έριξε λόγου του στα φευγάτα τη ματιά του στη γραφή και λες πως ξέκρεμε στις γραμμές της φίδια και σκορπιούς, αρχίνησε να την ξεσκίζει φρενιασμένος. Σκόρπισαν τα ξεφτίδια σαν τρομαγμένες πεταλούδες πά στις κεφαλές των συναγμένων. Και τότε σμανιασμένος ο Τσαούσης σβούριξε το καμουτσί του στον αγέρα και μαστίγωσε τον ασκητή. «Χάσου από μπροστά μου, σκύλας γένα!» Μάζοξε τον τουρβάτο ο Περδίκης, κίνησε να φύγει. «Στάσου, πού πας! Θα σου δώκω πρώτα ένα μάθημα, κοπρόσκυλο το κερατά, να με θυμάσαι!» Και αφού τον έσπρωξε άγαρμα στον μπούγιο, πρόσταξε ο Ξωνού. «Φτύστε τον!» Κανείς δεν σάλεψε. Γέννηκε απότομα σιγή. Φρίαξε ο γαλανάς. «Φτύστε τον, είπα!» Και τότε σιλιγόκαρδη και καψερή, καματερά της γης, σκυμμένη ολοζωής, αρχίνησαν να φτύνουν τον προφήτη. Στην αρχή καν δυο καν τρεις και μόνο μιας περισσότερη. Στάλαρο δόσταμα ο λόγος του, μόλις που δρόσισε τη μαραμένη τους ψυχή. Ρουφήχτηκε από την πλύνθινη υποταγή τους. Και να που τώρα άλλοι τον έφτυναν, άλλοι τον περιγελούσαν, άλλοι μαϊμούδιζαν τα τσαλίμια του όντας μιλούσε. Και άλλοι σώπαιναν. Διάβηκε ανάμεσά τους πλανταγμένος ο Περδίκης. Τι ξεπεσμός! Τούτοι οι κοπροσκούλικες είναι που θάρεψε πιο πριν πως θα πετάξουν. Τούτοι οι σκυφτοί χλεμπάγια είναι που φάνταζε στο νου του ορθόστητος λαός. Τον έπνιξε το παράπονο. Κι όντας ξεμάκρυνε από το παζάρι και βρέθηκε ολομόναχος στον κάμπο, δεν βάσταξε, συνταράχτηκε στο κλάιμα για τη μοίρα του ανθρώπου. Πούρκωσαν τα μάτια του. Θόλωσαν τα στραβόγυαλά του, τα έβγαλε να τα σφουγγίσει. Και τότες άστραψε πίσω από τις βατομουριές ένα ντουφέκι και το σιδερένιο δάχτυλό του τον σημάδεψε. Φόρεσε τα γυαλιά του και μονομιάς ξεχώρισε τον χάροντα να τον παραμονεύει. «Τετέλεστε», είπε στο νου του ο προφήτης και ένιωσε εξαλάφρωση. Το βόλι τον βρήκε στην καρδιά. Ξαγκιστρώθηκε η ψυχή του από τις έγνοιες της ζωής. Πέταξε ελεύθερη στα ουράνια. Ανήμπορο δίχως τα φτερά της το κορμί, σούρωσε κατά γης. Το μαντάτο για το χαλασμό του Περδίκη έφτασε στο λιμέρι. Το έφερε σαν πως περιστέρι στον κόρφο του ένας κολίγος πούλαχε να ακούσει στο παζάρι τον πυρωμένο λόγο του οδηγητή. Και από βραδύς πήρε κι ατόστου το στρατή για το βουνό, να βρει τους σταυραϊτούς, πράξη και λόγο να τα κάμει χρέος. «Ποιος ήταν ο Φωνιάς?» ρώτησε τον Ιόφερτο αστραπόγενος και έσταζε φαρμάκι η ψυχή του. Ο κολίγος δεν κάτεχε να αποκριθεί. Μα σιγουρόταν, κι ας μην έπαιρνε όρκο, πως τόκαμε το φωνικό ένας από τους δραγάτες του Καζούκα. Τριγυρνούσε ο λιμερής πιωμένος στο παζάρι με ένα γκρά παραμάσκαλα και φοβέριζε τους συναγμένους. Κι ολοένα κοκορεύονταν πως θα μερέψει τάχτη του μόνο σαν πάρει κάποιον στο λαιμό του και του πιει το γέμα. Κι άξαφνα χάθηκε από τη γιορτή, σαν πως να τον κατάπιε ο κάμπος. Λίγο μετά ακούστηκε μια ντουφεκιά. Κι όντας ύβραν περαστική το κουφάρι του ξενομερίτη όξω στα χωράφια και έφεραν το μαντάτο στο παζάρι, όλοι στοχάστηκαν πως τον μακέλεψε ο Νταΐς. Μα κανείς δεν το ομολογούσε φωναχτά, γιατί ο δραγάτης ήταν κολλητός του γαλονά και τσιράκι του Κοτσάμπαση. «Μπορείς να μας οδηγήσεις στο τσιφλίκι του Καζούκα, να μου δείξεις το Φωνιά?» «Μπορώ. Ήμουν δούλος του τσιφλικά. Ίσαμε που ο ξένος με έκαμε να νιώσω πως δεν είμαι δούλος κανενός». Όντας απόμεινε μοναχός του αστραπόγενος, δεν βάσταξε, σπάραξε σε θρήνο. «Ανάθεμα!» βρουχιόταν μες στο κλάμα του, σαν πως να καταριόταν όλους τους ανθρώπους. Αυτόταν. Συνταράχτηκε η βαλτοσιά της άπραγης ζωής μες στο λιμέρι. Βοριάς αχαλήνωτος σάρωσε στην ορμή του την απόπνοια του βουνού. Ανακλαδίστηκαν τα μαργωμένα πάθια στις φλέβες των κυνηγημένων. Σαν πως μισό τυφλο κουτάβι τάχτη τους γύρεψε το βυζί της μοίρας να ρουφήξει πορφυρένιο γάλα. Αίμα καυτό, μπρούσκο κρασί της συφοράς για να μεθύσει. Κι ήταν καιρός. Μέρες τώρα αποξεχάστηκαν οι ληστές στο χασομέρι και στα ποκάρωμα, μούχλιασαν στην απαντοχή. Διάλεξε ο αστραπόγενος τα πιότερο ψυχωμένα παλικάρια του, κίνησε για τον κάμπο. Μπήκε κιόλας ο μήνας σαλονάρης. Η βραδιά ζεστή. Τσίριζαν τα ζουζούνια πλανταγμένα από μαράζι.
Το φεγγάρι φάνταζε γύλιο θολός. Φωνές ακούστηκαν από μακρά γαυγίσματα σκυλιών. Κι άξαφνα κάποιος παρορίτης ξαμολύθηκε σε θλιβερό τραγούδι. Κάτω στα καμποχώρια, σαν πως πεφταστέρια, θαμποφέγγιζαν τα παραθύρια. Καβάλα στα φαριά τους οι ληστές φάνταζαν με ταξιδευτές που πισωγυρνούσαν στα χωριά τους. Κοίταξε ολόγυρα την πλάση ο Νικολής, υγράθηκε η ματιά του, ρούφηξε με λαχτάρα την ανασεμιά του κάμπου. «Ταλωνίζουν τώρα τη σοδιά», συλλογίστηκε βαρδιοκαρδισμένος, καθώς αναθυμήθηκε τη φαμελιά του. Πάσκιζε να φαρμακώσει το νου του με χολή, για να μην πιο συλλογάται ανθρώπους κι ήσυχη ζωή. Έφτασαν στην άκρια του χωριού. Ο Κολίγος ο Προστάρης έγνεψε τα στραπόγια του να τον κοντοζυγώσει. Του δείξε με το μάτι ένα χαμόσπιτο. Ξεπέζεψε ο αστραπόγιανος, διάβηκε με μια δρασκελιά το χαμηλό περιάβλη, σίμωσε την ξόπορτα και την χτύπησε βαριά. «Ποιος είναι?» ακούστηκε μια βραχνιάρικη φωνή. «Ένας φίλος», αποκρίθηκε ο αστραπόγιανος. Κι ως ξεπρόβαλε τη μούρη του ο δραγάτης, τον άδραξε άγρια από το σελάχι και τον έσουρε στην αυλή. «Ένας φίλος του άνθιμου Περδίκη», απόσωσε μανιασμένος. «Θα έχεις ακούσει για τον αστραπόγιανο». Ρίγησε ο δραγάτης και αρχίνησε να τρέμει σαν ξερόφυλλο. «Αυτός ήταν?» ρώτησε ο αστραπόγενος στο κολίγο του Καζούκα. «Ναι, αυτός ήταν». Και τότε ξεκουρδίστηκε ο δραγάτης, σαρώθηκε στα πόδια του. «Έλεος, καπετάνιο», αρχίνησε να κλαψουρίζει. «Μα ανάγκασα να τον χαλάσω. Με φοβέριξε ο κοτσάμπασης πως θα με διώξει από τη δουλειά του. Και έχω γονιούς κατάκητους». «Σκύλε!» βρουχήθηκε ο αστραπόγενος και τούμπηξε το μαχαίρι στα ψαχνά. Ο δραγάτης μούγκρισε μπουκωμένος από το γέμα και τανίστηκε κατάχαμα ξεψυχισμένος. «Και τώρα, ο μπρος για το κονάκι του Καζούκα», πρόσταξε τον Κολίγο αστραπόγιανος και σαλτάρισε στο φαρί του. Μπήκαν στο χωριό. Κούφιος γρικιούνταν στα στενά ο απόϊχος από τα ποδοβολητά, τούμπανος η φοράς, προμήνυμα θανάτου. Αλαφιασμένα τα σκυλιά μες στις αυλές αρχίνησαν αληχτάν κοπαδιαστά για να ξορκίσουν τα φαντάσματα. Σε λίγο τα αρχοντικό του Καζούκα ήταν κυκλωμένο. Ένα νιούτσικο παλικάρι σαλτάρισε τη μάντρα, μπήκε στην αυλή και αναμέρισε τη βαριά αμπάρα. Χούμιξαν μέσα οι ληστές μαλαλαγμούς. «Φωτιά και χαλασμός!» πρόσταξε ο αστραπόγενος. Σκόρπισαν οι συντρόφοι του ολόγυρα στο υποστατικό. Τρύπωσαν σε κελάρια και αποθήκες. Κι ατόστου, αντάμα με το φώτο, σαλτάρισε τα πέτρινα σκαλιά τα αρχοντικού, βάρεσε δυνατά τη ξόθυρα. Τους άνοιξε ένας δούλος, μουνούχος, παραζαλισμένος από το κακοξύπνημα. Να τους ειδεί απόμεινε άλαλος. Τον αναμέρισε άγρια ο αστραπόγενος και μπήκε στον οντά. Και τότες βρέθηκε κατάντικρη με τον Καζούκα που μόλις ξεπόρτισε από τη μέσα κάμαρη. Τιτός με πανοφόρι νυχτικό, να αναβαστά στα χέρια του λιχνάρι. «Φέρε μου τα χρυσαφικά σου, κοτσάμπαση!» «Στις προσταγές σου, καπετάνιο!» Και με γοργάδα νιού, μα φανερά λαχταρισμένος ο Καζούκας, ακούμπησε πάνω στο τζάκι το λιχνάρι, έβγανε από το ζουνάρι του ένα κλειδί και άνοιξε τον ντουλάπι. Έσουρε έξω ζορισμένα μια κασέλα και την απόθεσε κατάχαμα γονατιστός. Ορθάνοιξε το καπάκι. Έγνεψε του φώτου ο αστραπόγενος να γραπώσει τα πουγκιά και ως ήταν σκυφτός ο Τσιφλικάς τον σημάδεψε με τον πιστόλι. «Και τώρα κάνε την προσευχή σου, Τσιφλικά. Ήρθε η ώρα να πεθάνεις. Παίρνω πίσω το αίμα του Περδίκη». Χλώμιασε ο άρχοντας. Τρεμόπαιξαν τα χείλια του σαν πως να παρακαλούσαν το ληστή. Για πάλι, σαν πως να άρθρωναν προσευχή. Άξαφνα γρικήθηκε κλάιμα μωρού. Και μόνο μιας ξεπρόβαλε από τη μέσα κάμαρη με το μωρό στην αγκαλιά της η ομόκητη του Τσιφλικά. Ετοιμόγενη κιόλας, φούσκωνε η κοιλιά της από τον κάστρι.
«Έλεος, καπετάνιο!» Πρόκαμε να ψελίσει και σωριάστηκε λιπόθυμη. Το μωρό αρχίνησε να τσιρίζει φρενιασμένα, βλάβησε η όψη του από το σπαραγμό. Δε βάσταξε ο αστραπόγενος, χαμήλωσε τον πιστόλι. «Σα θα ξανανταμώσουμε, κοτσάμπαση! Δε θα είμαι πλειο πονετικός!» Έκρουξε με στα δόντια. Εδώ και κλώσσο της κασέλας να μερέψει την οργή του, σκόρπισαν τα αποδέλυπα χρυσαφικά. Έγνεψε του φώτου και ξεπόρτισαν. Τριγύρω το υποστατικό καίγονταν. Ξαμολημένα από τους στάβλους τα φαριά του τσιφλικά, έτρεχαν πέρα δόθε στην αυλή και χλιμύντριζαν ξετρελαμένα. Σκιαγμένοι οι δούλοι λούφαζαν στριμωγμένοι πλάι στο συντριβάνι. Άξαφνα ακούστηκαν τουφεκές απανωτά. «Πάμε να φύγουμε!» πρόσταξε ο αστραπόγενος. Φως φανερό έπεσαν σε παγάνα. Φώναξε του κολίγου οδηγητή να προπορευτεί και να τους δείξει τα περάσματα. Χούμιξε ο κολίγος στα στενά. Πισωγύρισε βαριοχτυπημένος από βόλη. «Όλα τα περάσματα είναι φραγμένα», πρόκαμε να πει. Και έγειρε κατά γης ξεψυχισμένος. Οι τουφεκές ακούγονταν όλο και πιο κοντά. Σφύριζαν τα βόλια στον αγέρα σαν να ήταν σφίκες λυσασμένες. Γέννηκε πανζουρλισμός. Μπερδεύονταν τα χλιμιντρίσματα με τα λιχτίσματα και τυχλοβοή. Ο αστραπόγενος σημάζωξε ολοτρόγυρα τους συντρόφους του να τους ορμηνεύσει. «Εγώ με το φώτο, τον Νότι και το Σταμουλιό θα κάνουμε γιουρούσι για να παρασύρουμε τους χωροφυλάκους. Οι αποδέλυποι θα τραβήξετε αντίπερα στα λεύτερα περάσματα. Καλή αντάμωση στο λιμέρι». Έτσι και γέννηκε. Χούμιξε μπροστά ο αστραπόγενος και στο κατόπι οι τρεις συντρόφοι του. Του φεκούσαν στα τυφλά μαλαλαγμούς πολεμικούς να αγκαρδιωθούν. Κι ως ξεμάκρυναν, κίνησαν οι αποδέλυποι στα φύλακτα στενά κατά τον κάμπο. Ως διάβηκε η αναμπουμπούλα, ο Νικολής ένιωσε άξαφνα πως κάλπαζε ολομόναχος στον κάμπο, ξεκομμένος από τους άλλους. Ίσαμε τώρα τον ακολουθούσαν ποδοβολητά, τουφεκές, ξεφωνητά. Μπορεί να ήταν και της φαντασιάς του. Τράβηξε το χαλινάρι, κοντοστάθηκε το φαρί. Και τότες, σαν από ένστικτο, ένιωσε πως βρίσκονταν σε μέρη γνώριμα. Απόμακρα ξέκρινε το σουλούπι ενού χωριού με τα σκιερά χαμόσπιτα σαν λουφαγμένα καματερά. Κατά μεσής ορθώνονταν το καμπαναριό, ίδιο με βιγλάτορα βοσκό που με την ακίμητη έγνοια του παράστηκε το γύπνο των ξωμάχων. Δεν γελιόταν. Ήταν το χωριό του. Αθέλητα βρέθηκε εκεί. Μπορεί και θελημένα. Δίβουλη πεθυμιά μοίρασε ανελαίητα το παλικάρι. Να τραβήξει ο μπροστά για πάλι να πισωγυρνούσε και να ανηφόριζε για το βουνό. Χαλάρωσε το χαλινάρι. Και τότε το φαρί του σάμπος να ζήγεσε τον πόθο του τον αφανέρωτο, τράβηξε ίσια κατά το χωριό. Ένιωσε ανήμπορος ο Νικολής πιο να το ξεστρατήσει. Όξο σταλόνια, στιβαγμένη εισοδιά σε θυμονιές, φάνταζε με σφαχτό κουρμπάνι σε βωμό ειρήνης. Του φάνηκε πως άκουσε σιγανές φωνές ξοπίσω από τους ορούς. Ξέκρινε άξαφνα να αναδεύονται σκιές. Ή μπορεί να ήταν οι δικοί του, παγρυπνούσαν καρτερώντας να φυσήξει τα γεράκι να λιχνίσουν. Αναρρίγησε. Νησάφι πλειό. Βαρέθηκε τη ζωή του κυνηγημένου. Κάλλει ο δούλος και να έχει ήσυχη ζωή, αντάμα με τη φαμελιά του. Μέρες τώρα αυτή η συλλογιά τον πέδευε. Μα απόψε ξεκαθάρισε στη ζυγαριά το όχι και το ναι. Έγειρε νικημένη η ζυγαριά στη μια μεριά. Σταμάτησε στον πάσιμο του αλωνιού, ξεπέζεψε, κοντοστάθηκε στο φράχτη. Μια μαυροντημένη γυναίκα που στο φεγγαρόφως φάνταζε σκιά καημού, ορθώθηκε άξαφνα από το σωρό και τράβηξε κατά πάνω του σπρωχμένη από ακράτητη ορμή. «Γιώκα μου!» πρόκαμε να ψιθυρίσει. «Μάνα!» έκραξε το παλικάρι με ραγισμένη τη φωνή και σφίχτηκε πάνω της. Σαν έφτασαν στο λιμέρι οι ληστές και αναμετρήθηκαν συναμετάξι τους, είδαν πως όξω από τον κολίγο του Καζούκα έλειπε και ο Νικολής. Κανείς δεν κάτεχε τη μοίρα του παλικαριού, μα στα σώψυχά του σκιάζονταν πως χάθηκε για πάντα. Κι ας έλεγαν μερικοί πως τον είδαν ολοζώντανο να ξεφεύγει από την κοσμοχαλασιά. Πάλευε η απελπισιά τους, μα χαμνή ελπίδα ο λιμερής, πως όπου να είναι ο σύντροφός τους θα πισωγυρίσει. Ίσαμε που βασίλεψε ο γύλος και ξεψύχησε η προσμονή.
Ο Αστραπόγενος συμπαθούσε ξέχωρα τα πραγοπαλικάρι που μόρφαινε την άχαρη ζωή τους με γλυκόλαλο τραγούδι. Κι όντας απόστασε να διγλίζει από τα καραούλια τις κατηφοριές και λούφαξε στην κούρνια του να ξαποστάσει, και πάλι τότες δεν τον έπιανε αναπαμός. Είχε την έγνοια του στον Νικολή. Τεινάζονταν από το γύπνο και έστεινε αυτή να ακούσει τις παρτιμασιές του, μα του χαμού. Την ώρα που οι ληστές καρτερούσαν τον σύντροφό τους να φανερωθεί, ο Νικολής έδινε τη στερνή του μάχη με τη μοίρα. Δεν τούτανε γραφτό να ζήσει ήσυχη ζωή και να χαρεί τη φαμελιά του. Την άλλη και όλα μέρα ήρθαν σταλόνια οι χωροφυλάκοι, αντάμα με δραγάτες, και τον μάζοξαν. Τον έσουραν δεμένο χεροπόδαρα στο κοντινό κεφαλοχώρι και τον φυλάκωσαν σογρό μπουντρούμι. Και αρχίνησαν τότες άγρια να τον παιδεύουν. Του κάκου κλαίγονταν ο Νικολής και τους γύρευε χάρη να τον ελευθερώσουν. Αντίς για χάρη, του τάξαν θάνατο από την κακοπέραση και την τυράγνια, και όντας θα απόμενε κουφάρι, θα τούκοβαν το κεφάλι να το παλουκώσουν στο παζάρι. Να το θωρούν οι χωριάτες και να συνετίζονται. Να σημαζόχνουν τα μυαλά τους, σαλογιούνταν ανταρσίες και αναταραχές. Τέτοια είχαν διάτα οι χωροφυλάκοι από τον κουβέρνο. Οι οψές τρεις σύντροφοί τους χάθηκαν στη μάχη με τον Αστραπόγενο. Κι αλίστο ληστή που θα έπεφτε στα χέρια τους. Όπως καλή ώρα με τον Νικολή. Κάλιο να βούλιαζε η γης και να τον χάψει. Όξο κι αν αντάλλαζε τη ζωή του με ζωή. Χάραμα. Στο λιμέρι απλώνονταν βαριά σιγή θανάτου. Μουδιασμένοι στο γύπνο τους οι ληστές λούφαζαν στις κούρνιες τους, σκορπισμένοι ολοτρόγυρα. Μα η γλαρά τα μάτια μισοκοιμούνταν και οι βιγλάτορες αποσταμένοι από την ξαγρύπνια. Έτσι καθώς ανακάθονταν ασάλευτοι στα καραούλια τους, φάνταζαν πως φουγκράζονταν τον ερχομό πίβουλη συφοράς. Η πνιγερή σιωπή και η απόπνοια του πρωινού βάρναν το μεδούλι των παλικαριών, αποζάλιζαν την ορμή τους. Άξαφνα γρικήθηκαν κροξίματα νυχτοπουλιού. Κάπου ένα ξερόκλαδο τσακίστηκε με ανατριχιαστικό τρίξιμο. Μια πέτρα ροβόλησε βιαστικά στην κατηφόρα. Και πάλι κροξίματα νυχτοπουλιού. Οχτρικό βαριανάσεμα φιδογλίστρα για τα ψήλου, σαν πως θολή καταχνιά από χνό το δράκου. Μια κακόβουλη δύναμη ξαγρυπνούσε στην πλάση και ο βραχνάς της βαλάντωνε τον ανήμπορο ύπνο. Τεινάχτηκαν από το μάργωμά τους άξαφνα οι βιγλάτορες, λοξοκοιτάχτηκαν ψυχόρμητα γνιασμένοι. Αναπετάρισαν τα ματόκλαδά τους για να ξαλαφρώσουν από την πάσπαλη της νάρκης. Ο Νικολής ρούφηξε με λαχτάρα τον αγέρα του βουνού, κοντοστάθηκε. Κοίταξε τις πανύψηλες βουνοκορφές και υγράθηκε η ματιά του. Τι γύρευε εδώ πάνω, κατά μόναχος, για πού τραβούσε? Το γιδοστράτι του σώνονταν σακρούρανα. Μηδά και πάγαινε τα μαντάτα στους αητούς και έπρεπε να βιαστεί. Έτσι δεν γένονταν πάντα, Νικολή. Κατέβαινε κάτω στα χωριά, μάθαινε στα τρεχούμενα από κολίγους μιλημένους και πιστούς, πισωγυρνούσες πάλι μες τη νύχτα στο λιμέρι. Ξαπόστασες στάλα στα νηφόρη και ανάλαφρος ξαναπέταγε στα ψήλου. Αθέλητα στράφηκε εξωπίσω του και αναρρίγησε. Όχι, δεν ήταν μοναχός του. Μήτε και πάγαινε να ανταμώσει τους συντρόφους του. Πίσω από τα βράχια και τις πουρναριές ξέκρινε σκορπισμένο το λεφούσι των χωροφυλάκων. Και παραπίσω τον ακολουθούσε αθόρυτος στρατός. «Θα κοιμούνται τώρα», συλλογίστη ο Νικολής, σαν ξαντίκρισε το λιμέρι. «Κι εγώ ο Γιούδας σέρνω ξοπίσω μου τους χαλαστές τους και τους οδηγάω ίσια στην κούρνια τους για να γλιτώσω το παλούκο μας στο παζάρι. Τέτοια ατιμία δεν θα την έκαμε των συντρόφων του, μήτε ο τρεις χειρότερος φωνιάς. Πώς κατάντησα έτσι? Τι αξίζει η ζωή σαν χάσεις τη τιμή σου?» Κάποιος του γνέψε να κινήσει, να βιαστεί. Συνήφερε ο Νικολής και σκαρφάλωσε στα νηφόρη. Κι ως βγήκε σε ξάγραντο, δε βάσταξε. Αρχίνησε να τρέχει για να προκάμει τα αναπάντεχο. Απόρρισαν με την ακποκοτιά του οι χωροφυλάκοι. Αρχίνησε να του κράζουν πνιχτά να κοντοσταθεί και να λουφάξει στις χωσιές. Μα του χαμού, πιλαλούσε ξεφρενιασμένο το παλικάρι σαν πως να φτερουγούσε στα ψηλώματα. Τότε σ' ακούστηκε μια ντουφεκιά. Το βόλι σφύριξε απόδειπλα του Νικολή. Μ' αυτός του μήτε που γνιάζονταν πιο να προφυλαχτεί. Σαλτάρισε ξαναμένος πάσε βράχο, έβανε τα χέρια του χουνί στα ακρόχυλα και χούγιαξε. «Φυλάξου, καπετάνιο!» Και μονομιάς διχάλωσε τα δάχτυλά του και έβγανε σφύριγμα παράξενο, σινιάλο του θανάτου. Ακούστηκε κι άλλη του φεκιά. Ο Νικολής τεινάχτηκε στον αγέρα, σαν πως νάκα με φουρλίγκα τσάμικου, από γκρεμίστη στα ριζά του βράχου. Ένα ζουζούνι δίζαινε το μαστάρι ενός αγριανθού. Πρόκαμε και είδε τη στερνή εικόνα της ζωής ο νιός,
πάλεψε μην τη χάσει. Μορθά νυχτά τα μάτια του, σκοτίδιασε η πλάση. Πάνω στο λιμέρι αναταράχτηκε το αποκάρωμα της χαραυγής. Φτερούγησε αλαφιασμένη έγνοια στα γουροξύπνημα, άδραξαν ξαφνιασμένοι τα ντουφέκια οι ληστές. Χούμιξε ο αστραπόγενος στα καραούλια και ακολούθησε το σκιαγμένο βλέμμα του Βικλάτορα. Ξέκρινε μονομιάς και ατόστου τις κακόβουλες σκιές που αναδεύονταν πίσω από τα βράχια. Ένιωσε τον κίνδυνο. «Μας έζωσαν από παντού», έγρωξε σκυθροπιασμένος. «Κάποιος που ξέρε καλά τα κατατόπια τους έφερε στο λιμέρι». «Ήταν ο Νικολής», είπε βαριά ανασένοντας ο Σταμουλιός. «Γνώρισα τη φωνή του». «Μην το ξαναπείς αυτό, μωρέ, τ' ακούς», χούγιαξε ξαναμένος ο αστραπόγενος. Μα μονομιάς χαλάρωσε τη χειρολαβία από το λαιμό του συναγωνιστή του. Φως φανερό ήταν ο Νικολής. Μόλις τότε πρόφταξε και ο φώτος από τα πίσω καραούλια. «Δεν μπορούμε να ξεφύγουμε, μήτε από το πέρασμα του λύκου», αχνοψιθύρισε το αστραπόγενο λαχανιασμένος. «Πέσαμε σε παγάνα. Θα ρω πως ξέκρινα στρατιώτες αντάμα με τους σταυρωτίδες». Πήρε τα κιάλια από το λαιμό του φώτο ο αστραπόγενος και έψαξε τις βουνοπλαγιές. «Είναι πολύ», του ξέφυγε άθελα ο λόγος. Και μονομιάς αλώθηκε το χρέος του, ξαναγέννηκε ο καπετάνιος. «Πιάστε τα μπούρια», πρόσταξε τους συντρόφους του που στέκονταν απόδειπλα άπραγοι και σκιαγμένοι. Ένιωσε αξεχώριστη λαχτάρα. Πώς θα κινούσε πόλεμο με ολάκερο ασκέρι. Ήξερε πως λίγοι από τους συντρόφους του κάτεχαν να κρατούν ντουφέκι. Οι αποδέλυποι ήταν αμάθητοι στη μάχη. «Δώσ' τους αξινάρι να σου κάμουν στέρφο χωράφι να καρπίσει. Μα από ντουφέκι νύχτα». «Βαράτε τους», χούγιαξε ο αστραπόγενος για να γκαρδιώσει τους λιπόψυχους. Έπεσε η πρώτη μπαταριά στα κουτουρού. Αποκρίθηκαν σαν απόϊχος με τα ντουφέκια τους οι σταυρωτίδες από τα χαμηλά. Και να σε λίγο κόπασαν τα αστραπόβροντα. Ξαναγέννηκε η γη. Άξαφνα από τα αντίπερα αντιλάλησε στις χαράδρες βροντερή φωνή. «Εσείς από το λιμέρι, ο λοχαγός μπαταριάς θέλει να μιλήσει με τον καπετάνιο σας». Συνταράχτηκε ο αστραπόγενος να ακούσει το όνομα του λοχαγού. Τι γύρευε εκεί πάνω ο γερόλικος ο μπαταριάς. Ο μπαταριάς. Γερόσκαρη, άφοβος πολεμιστής, γέμα και θρέμα του λαού. Γνώρισε πίνες στα νιάτα του και στέρισες πολλές. Ίσαμε που βολεύτηκε στο στρατό και απόμεινε για πάντα μες στη σιγουριά του. Κάποτες τούσωσε τη ζωή ο αστραπόγενος σε κίνδυνο μεγάλο. Γέννηκαν φίλοι, ψυχοδέθηκαν. Και να που τώρα ξανάσμιγαν οχτροί θανάσιμοι. Ορθώθηκε στο ταμπούρι το αστραπόγενος, στράφηκε κατά τη μεριά που άκουσε τη φωνή. «Σ' ακούω, λοχαγέ μπαταριά. Σε διατάζω να παραδοθείς βάγια». Δε γελιόνταν. Ήταν η φωνή του λοχαγού του. Βροντερή και σατράπησα, μαθημένη μονάχα να προστάζει. «Δε ξέρεις καλά, λοχαγέ», αποκρίθηκε πέρφανος ο αστραπόγενος. «Δεν παραδίνομαι. Θες να πάρεις στο λαιμό σου τόσα παλικάρια». Γέννηκε σιγή. Κοίταξε ολόγερο ο αστραπόγενος με απόκριφη ελπίδα να ξεκρίνει πέρασμα ξέφραγο. Μα του χαμού. Πίσω από κάθε βράχο και στουρνάρι, πίσω από κάθε ασφακιά στραφτογιάλιζε και ένα ντουφέκι. Κι όσο η μέρα φώτιζε την πλάση, τόσο περισσότερο ένιωθε τον κίνδυνο. Μπουσούλησε σκυφτός το αποταμπούρι σε ταμπούρι και άγγιξε τους συντρόφους του να τους γαρδιώσει. «Θα κάνουμε γιουρούσι», τους ψιθύρισε ξαναμένος. «Ακλουθάτε με». Διάλεξε δύσβατο πέρασμα και χούμιξε ο μπροστά του φεκώντας τα αντίπερα. Τον ακολούθησαν αλλαλάζοντας οι πιότερο ψυχωμένοι. Γέννηκε χαλασμός. Βροχή τα βόλια σφύριζαν στον αγέρα σαν πως μελίσι μανιασμένο. Ακούστηκαν βογγητά, κατάρες και οδυρμοί. Κόλωσαν πάλι οι ληστές. Χούρνιασαν όπου ούλαχε του καθενού. Φως φανερό, λίγο ακόμα να ξεφανερώνονταν, θα ξολοθρεύονταν. Και τότες ακούστηκε πάλι η φωνή του λοχαγού από τα αντίπερα. «Ξέρω καλά τι πεισματάρικο σκυλί είσαι, βάγια. Όμως για χάρη των συντρόφων σου είμαι έτοιμος να έρθω σε συμφωνία. Κατέβα εδώ κάτω να τα κουβεντιάσουμε. Σου δίνω το λόγο μου, δεν θα σε πειράξει κανένας». Ο αστραπόγενος απόμεινε για λίγο σκεπτικός να βγάλει κρίση. Έτσι κι αλλιώς δεν είχε ελπίδα από πουθενά. Κάλλιο να κέρδιζε ώρα. «Θα μοιραστούμε το δρόμο, λοχαγέ. Σύμφωνοι, βάγια». Κατηφόρησε ο ένας, σκαρφάλωσε στα ψήλωμα ο άλλος. Γερασμένος καρύ ο μπαταριάς βαριανάσαινε στα νηφόρη. Έσμιξαν σε κούφωμα απάνεμο. «Δεν το περίμενα πως θα ανταμώναμε έτσι, βάγια», πρωτομίλησε αυστηρά ο γερολίκος. «Μήτε κι εγώ, καπετάνιο,
αποκρίθηκε ο Αστραπόγενος για να πει κάτι. Κοιτάχτηκαν για λίγο, ψαχουλεύτηκαν με τα μάτια τους πατόκορφα να γνωρίσει ο ένας τα σουσούμια τα λουνού. Αξεχώριστη λαχτάρα μυρμίδισε στα κροχυλά τους, μα όντας σκληρόψυχοι κι οι δυο, δεν φανερώθηκαν. Πόσο ξένοι φάνταζαν συναμετάξι τους. Ο ένας, ο ληστής, κρυμμένος πίσω από τα άγρια γένια του, έμοιαζε λίγο ασκητής και λίγο ψυχομακελάρης. Ο άλλος, λεβεντόκορμος στα νιάτα, πνίγοντας τα πάχια του. Ξυγιασμένος υδρότας τον έλουζε πατόκορφα, σαν πως να ντράπηκε την κατάντια του στο παλικάρι, έβγανε το μαντήλι του να σφουγγιστεί. «Κάθισε», πρόσταξε τον νιώτερο πρεσβύτης. Και πρωτοκάθισε ατόστου σε λιθάρι. Στέναξε για να ξαλαφρώσει και μονομιάς βάλθηκε να στεριώσει ένα τσιγάρο. Έδωκε την ταμπακέρα του Αστραπόγιανου, έστριψε και λόγου του το ταμπάκο στο χαρτί να ξεγελάσει τη χαμένη ώρα. Και άξαφνα αποξεχάστηκαν έγνοιες και όχτριτες, άδειασαν τα ψηλώματα από χωροφυλάκους και ληστές, απόμειναν ολομόναχοι στις θύμησες οι δυο καπετανέοι. Δεν αποχόρτενε ο γερόλικος να ρωτάει για τα παλιά, να ανασκαλεύει μισοσβισμένες ιστορίες στη στάχτη της λησμονιάς και να τις κάμει πυρκαγιά. Έλαμπε η ογρή του όψη στο καθρέφτισμα της φλόγας. Μα θύμισε τη θύμιση. Διάβηκαν τα περασμένα. Έφτασε η κουβέντα για τα τωρινά. Κόμπιασε ο λόγος. Και τότε ένιωσαν πως δεν βρίσκονταν πλάι σε τζάκι, κάτω από σκεπή, μουσαφιρέει σε γιορτή. Τέλεψε το παραμύθι. Σβήστηκε η φωτιά. Βράχια τους έζωσαν και οχτροί. «Ε, μωρέ βάγια», βαριομίλησε χολωμένος ο παλέμαχος. «Πώς κατάντησες έτσι εσύ ένας άξιος πολεμιστής να τριγυρνάς τα υψώματα κατσικοκλέφτης? Κρίμα!» «Κρίμα και σένα, λοχαγέ, που κατάντησες μαντρόσκυλο στα νητερέσα των χορτάτων. Λυσμόνησες τη φύτρα σου την ταπεινή και συχνοτίστηκες με τους αφέντες. Κάνω το χρέος μου στην πατρίδα. Και να το χρέος μου, να τη φυλάω ακέραια από τον εχθρό. Ποτέ δεν λάξεψα τη στράτα μου. Τότε τι θες εδώ πάνω, αντάμα με τους γδάρτες? Τράβα στα σύνορα. Εδώ είναι τα σύνορα μου, βάγια. Και οχτρός μου εσύ, τι πας να κάνεις, να ξεθεμελιώσεις το κράτος? Κράτος που πατάει σε σαπιοθέμελα, του πρέπει χαλασμός. Σταμάτα, βάγια, είσαμε εδώ». Σηκώθηκαν ξαναμένοι. Αναμετρήθηκαν άγρια με το βλέμμα έτοιμοι λες να χτυπηθούν. Πρώτος χαλάρωσε ο λοχαγός, στράφηκε απότομα και κίνησε να φύγει. Κοντοστάθηκε σαν πως κάτι να αναθυμήθη και είπε ότι είχε να πει, δίχως καν να κοιτάξει το συμμαχητή του. «Άφησε τους συντρόφους σου να γυρίσουν στα χωριά τους. Δεν θα τους πειράξει κανείς. Μπέσα για μπέσα. Όσο για σένα, δεν είναι τόπος στην πατρίδα μας να σε δεχτεί. Έχεις καιρό δύο μέρες να διαβείς τα σύνορα και να γλιτώσεις. Τράβα στο Τούρκικο, γενίτσαρος να γίνεις». Όμως όχι, δεν ήθελε να του μιλήσει άσχημα και να τον αποπάρει. Και πάνω απ' όλα δεν ήθελε να χωρίσουν από ξενωμένοι. Αναμέρισε το γυνάτι του και σίμωσε το παλικάρι. Μαλάκωσε η όψη του, μέρεψε η αψάδα του βλεμμάτου, ξαναγέννηκε άνθρωπος. «Σου είπα ψέματα, βάγια. Δεν ήρθα εδώ πάνω να σε πολεμήσω. Πήρα τη θέση αλουνού γιατί πεθύμησα να σ' ανταμώσω. Μα πιότερο γιατί μπορεί να σκιάχτηκα για τη ζωή σου. Και σε έδωκα το λόγο μου στο διοικητή πως θα σε φέρω πίσω ζωντανό για πεθαμένο. Μπορείς να καμαρώσεις για την πετυχιά σου. Είμαι στα χέρια σου. Ασόψετε ο καρφωτής. Μη μιλάς έτσι. Με ξέρεις καλά. Ποτέ δεν θα σκεφτόμουν να σε βλάψω. Άνθρωποι σαν και εμάς χρειάζονται στον κόσμο. Είναι ταγμένοι να κρατάν τα χαλινά της μοίρας. Μόνο που εσύ περισσάτα ξαμολάς και εγώ περισσάτα σφίγγω. Εσύ ορθώνεσαι πάνω από τον πόη σου και εγώ κοντένω, τόσο που φαίνομαι σκυπτός. Είμαστε και οι δυο ξεπερασμένοι, βάγια. Εσύ από τους άλλους, εγώ από τα γυρατιά. Αχ, αν ποτέ να είχα τα νιάτα σου να ξεψυχήσω ορθώς παρασκημένος». Έκαμε ένα κινήσιμα, τον καπάκωσε η έγνοια η στερνή, κοντοστάθηκε πάλι. «Έμαθα πως κρατάς τη θυγατέρα του κοτσάμπα η Βελούση», είπε του ληστή. «Δεν την κρατάω. Έχει το ελεύθερο να φύγει». Κόρησαν. Ο ένας τράβηξε στα χαμηλά, τα ψήλω ο άλλος. Τέλεψε το παραμύθι. Δεν είχε πια τίποτα να προσμένει. Έφτασε η στερνή του ώρα. Το μόνο που τα απόμενε ήταν να χαθεί στην ξενιτιά, σ' άγνωρα μέρη. Νικήθηκε.